Να αφήνουμε το καπάκι της τουαλέτας ανοιχτό ή κλειστό? Η απάντηση ίσως σας εκπλήξει. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι είναι απλώς θέμα ευγένειας ή αισθητικής. Στην πραγματικότητα όμως επηρεάζει άμεσα την καθαριότητα του μπάνιου. Όταν τραβάμε το καζανάκι με το καπάκι ανοιχτό, δημιουργείται ένα αόρατο σύννεφο μικροσταγονιδίων. Μαζί με το νερό εκτοξεύονται στον αέρα βακτήρια και ιοί. Και αυτά τα μικροσκοπικά σωματίδια μπορούν να φτάσουν έως και 2 μέτρα μακριά. Αυτό σημαίνει ότι αντικείμενα που βρίσκονται κοντά στην τουαλέτα, όπως οδοντόβουρτσες, πετσέτες ή καλλυντικά, μπορεί να μολυνθούν χωρίς καν να το καταλάβουμε. Η λύση όμως είναι πολύ απλή. Πριν τραβήξετε το καζανάκι, κλείνετε πάντα το καπάκι της τουαλέτας. Έτσι, περιορίζεται έως και το 99% των μικροσταγονιδίων που διασκορπίζονται στον αέρα. Μια μικρή συνήθεια που μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην υγιεινή του μπάνιου. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Ένας ψεκαστήρας μικροβίων. Υπάρχει όμως και κάτι που δεν βλέπουμε και εκεί βρίσκεται το πρόβλημα. Όταν πατάμε το κουμπί του καζανακιού, συμβαίνει μια αρκετά έντονη φυσική αντίδραση. Το νερό πέφτει με δύναμη για να απομακρύνει τα λίμματα. Αυτή η απότομη κίνηση όμως δημιουργεί αυτό που οι επιστήμονες αποκαλούν σύννεφο αερολιμάτων της τουαλέτας. Με απλά λόγια, η λεκάνη λειτουργεί σαν ένας τεράστιος ψεκαστήρας, μόνο που αντί για άρωμα εκτοξεύει χιλιάδες μικροσκοπικά σταγονίδια. Μελέτες στη μικροβιολογία έχουν δείξει ότι αυτά τα μικροσταγονίδια εκτοξεύονται έξω από τη λεκάνη με μεγάλη ταχύτητα και δεν μένουν απλώς πάνω από το νερό. Ανεβαίνουν στον αέρα και μπορούν να ταξιδέψουν πολύ πιο μακριά από όσο φανταζόμαστε. Μέσα σε αυτό το αόρατο σύννεφο υπάρχουν όλα όσα μόλις απομακρύνθηκαν από τη λεκάνη. Δηλαδή, ένα μείγμα μικροβίων όπως η κόλλη, σαλμονέλα, αλλά και ιοί που μπορεί να προκαλέσουν γαστρεντερίτιδα. Όταν αφήνουμε το καπάκι ανοιχτό, ουσιαστικά δίνουμε σε αυτά τα μικρόβια ελεύθερη πρόσβαση σε ολόκληρο το μπάνιο. Προσοχή στην οδοντόβουρτσα. Και εδώ αρχίζει το πραγματικά ανησυχητικό κομμάτι. Στα περισσότερα σύγχρονα σπίτια, το μπάνιο είναι μικρό. Ο νηπτήρας βρίσκεται συνήθως μόλις 1 ή 2 μέτρα από την τουαλέτα. Θυμηθείτε όμως κάτι σημαντικό. Τα μικροσταγονίδια από το καζανάκι μπορούν να φτάσουν έως και 2 μέτρα σε ύψος και να διασκορπιστούν σε αρκετά μεγάλη απόσταση γύρω από τη λεκάνη. Αν το καπάκι είναι ανοιχτό, αυτά τα μολυσμένα σταγονίδια καταλήγουν στις γύρω επιφάνειες. Δηλαδή, στις λαβές της πόρτας, στις πετσέτες, στα καλλυντικά και δυστυχώς στην οδοντόβουρτσά μας. Η ιδέα ότι βουρτσίζουμε τα δόντια μας με μικροσκοπικά σωματίδια που προέρχονται από τη λεκάνη της τουαλέτας δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Κι όμως, σύμφωνα με μελέτες, αυτό συμβαίνει πολύ πιο συχνά από όσο νομίζουμε. Τα βακτήρια αυτά μπορούν να επιβιώσουν για αρκετές ώρες πάνω σε υγρές επιφάνειες. Έτσι, καθημερινά αντικείμενα του μπάνιου μπορεί εύκολα να μετατραπούν σε εστίες μικροβίων. Και τότε το πρόβλημα δεν είναι απλώς θέμα καθαριότητας. Μπορεί να γίνει και ένας εύκολος τρόπος μετάδοσης μικροβίων μέσα στο σπίτι. Προστασία των πιο ευάλωτων στο σπίτι. Αν είστε ένας υγιής ενήλικας, το ανοσοποιητικό σας σύστημα πιθανότατα μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοιες καθημερινές επιθέσεις μικροβίων χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Η κατάσταση όμως είναι διαφορετική όταν στο σπίτι υπάρχουν πιο ευάλωτα άτομα. Τα μικρά παιδιά που αγγίζουν τα πάντα και συχνά βάζουν τα χέρια στο στόμα τους είναι από τα πρώτα που κινδυνεύουν. Το ίδιο ισχύει και για τους ηλικιωμένους ή για άτομα με εξασθενημένο ανοσοποιητικό σύστημα. Ιδιαίτερα την περίοδο του χειμώνα, όταν κυκλοφορούν ιοί όπως η γρίπη ή η γαστρεντερίτιδα, το να αφήσουμε το καπάκι της τουαλέτας ανοιχτό ουσιαστικά διευκολύνει τη διασπορά των μικροβίων μέσα στο σπίτι. Γι' αυτό το να κατεβάσουμε το καπάκι δεν είναι απλώς θέμα εμφάνισης ή τάξης στο μπάνιο. Είναι μια ουσιαστική φυσική ασπίδα προστασίας. Μια απλή κίνηση πρόληψης εξίσου σημαντική με το να πλένουμε τα χέρια μας και γίνεται ακόμη πιο σημαντική σε μικρά μπάνια ή σε σπίτια όπου το μπάνιο χρησιμοποιείται από πολλά άτομα. Τι προτείνουν οι ειδικοί και πώς να το κάνετε σωστά.
Ποια είναι λοιπόν η σωστή διαδικασία σύμφωνα με τους ειδικούς στην υγιεινή? Η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Το καπάκι της τουαλέτας πρέπει να είναι κλειστό πριν τραβήξετε το καζανάκι. Δείτε τη σωστή μικρή ρουτίνα που βοηθά να περιοριστούν τα μικρόβια στο μπάνιο. Κλείστε το καπάκι. Κατεβάστε τόσο το κάθισμα όσο και το καπάκι της τουαλέτας. Τραβήξτε το καζανάκι. Ενεργοποιήστε το καζανάκι μόνο όταν το καπάκι είναι ήδη κλειστό. Περιμένετε λίγα δευτερόλεπτα. Αφήστε μερικά δευτερόλεπτα ώστε να καταλαγιάσουν τα σταγονίδια μέσα στη λεκάνη πριν ανοίξετε ξανά το καπάκι. Καθαρίζετε τακτικά. Το κάτω μέρος του καπακιού συγκρατεί πλέον τις περισσότερες πιτσιλιές. Οπότε χρειάζεται τακτικό καθάρισμα με απολυμαντικό τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Αν είναι δυνατόν, καλό είναι επίσης να φυλάτε τις οδοντόβουρτσες σε κλειστό ντουλάπι ή να χρησιμοποιείτε προστατευτικά καπάκια, ιδιαίτερα αν το μπάνιο είναι μικρό. Συμπέρασμα. Μια μικρή συνήθεια που αξίζει να υιοθετήσετε. Τελικά, αυτή η μικρή κίνηση που διαρκεί μόλις ένα δευτερόλεπτο μπορεί να έχει σημαντική επίδραση στην υγιεινή του σπιτιού. Είναι απλή, δωρεάν και επιστημονικά τεκμηριωμένη. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα χρησιμοποιήσετε την τουαλέτα, μην το σκέφτεστε καν. Κλείστε το καπάκι πριν τραβήξετε το καζανάκι. Είναι ίσως η καλύτερη μικρή εξυπηρέτηση που μπορείτε να κάνετε στην οδοντοβουρτσά σας και στην υγεία σας. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το μπάνιο και την καθαριότητα της τουαλέτας, σκέφτηκα πως μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση.